Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο του Total Green. Κατάφερε να κερδίσει χθες η Ομόνοια, άνετα σχετικά θα λέγαμε, δεν κινδύνευσε σχεδόν καθόλου. Πήρε 3 βαθμούς και μπορεί να βλέπει πιο αισιοδόξα τη συνέχεια. Καλησπέρα, Ρόι. Καλησπέρα, Κωστά. Απόψε μαζί μας θα έχουμε τον ποδοσφαιριστή της ομάδας μας, Μίξ Δισκερούτ. Good evening, Mix. Thank you. Welcome to the Total Green Show. Yeah, thank you for having me. I'm excited. I've seen a couple of the shows, so it's going to be a good time. Θα έχουμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον Μίξ. Θα ρωτήσουμε και όσα αφορούν την ομάδα και όσα αφορούν τον ίδιο. Πρώτα όμως να αναφέρουμε τους χορηγούς της εκπομπής μας. Ναι, να ευχαριστήσουμε τους χορηγούς της εκπομπής μας, τον Όμιλο Λαϊκού, MSJ Ιακωβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashion που μας δίνει, αδερφούς Ανδρέου, Ολεομάκ Μακίτα, Πάστα Στράτα, Φαρμακίδης και Στυλιανής Limited. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Να εξηγήσουμε και λίγο τη διαδικασία στους τηλεθεατές μας. Θα γίνεται η ερώτηση στα ελληνικά, θα μεταφράζει ο Ρόι στα αγγλικά και μετά την απάντηση το ίδιο. Well, Mix, πώς δεχθήκατε την χθεσινή νίκη και την απόδοση σας? Well, the question's about what's your first impression about last night's victory and performance? Yeah, definitely an important win. Trying to gain some momentum, getting a winning streak together. It's a little bit special to play the same team twice within only, 4 or 5 days. So, yeah, we got a solid win. But of course, there's still things we need to improve and we can get better at. So, hopefully we just see the trajectory just keep going upwards. Απάντηση είναι ότι πάντα μια νίκη είναι ευπρόσδεκτη. Δεν είναι και το πιο συνηθισμένο να παίζει στην ίδια ομάδα 2 φορές μέσα σε ένα μικρό χρονικό διάστημα 4-5 ημερών. Φυσικά η μια ήταν για το κύπελλο, η άλλη για το πρωτάθλημα. Στόχος και σκοπός της ομάδας είναι να χτίσει αυτήν την νίκη, να αποκτήσει μια δυναμική και να ελπίσουμε ότι αυτές οι νίκες θα βοηθήσουν την ομάδα να συνεχίσει σε αυτόν τον δρόμο. Πρόσθεσε επίσης ότι δεν είναι όλα καλά, αλλά τουλάχιστον είναι μια καλή αρχή που ελπίζω ότι θα βοηθήσει συνέχεια την ομάδα. Η φετινή πορεία της ομάδας μας ξάφνιασε αρνητικά, φαντάζομαι και σε έναν το ίδιο. Our position on the table is not what we expected. There's no two ways about it. What's your opinion on that? No, it's not what we expected either. We of course strive for much better things, and I can't complain that it's been many games with the Europa League and the league. We're football players and we want to play as many games as possible. So the league hasn't been good enough, and we're all aware of it. And we're trying to do everything we can to turn it around because we take pride in our work. And there's been some games now where we felt like we should have performed a lot better and some more victories. But as long as we have the supporters who support us, that helps definitely a lot. I don't think people understand how much it helps when I walk around in the streets and get a clap on my shoulder in Larnaca where I live. It's a great feeling to know that they have our backs and no matter what. So moving forward, we just gotta train hard, train well, and give the people of Omonia what they deserve. Ωραία. Θα συμφώνησε και αυτός ότι η πορεία της ομάδας μέχρι στιγμής δεν είναι η αναμενόμενη, είναι και αυτή απογοητευμένη. Δεν θέλει να χρησιμοποιήσει τη δικαιολογία ότι οι αγώνες της Ευρώπης και οι πολλοί και συνεχόμενοι αγώνες λειτουργήσαν αρνητικά. Είναι επαγγελματίες ποδοσφαιριστές και θέλουν να παίζουν σε αυτόν το επίπεδο. Είναι ξεκαθαρό ότι υπήρχαν παιχνίδια στα οποία η ομάδα δεν ήταν καλή και το αναγνωρίζουν και οι ίδιοι. Ο μόνος τρόπος να βελτιωθεί αυτό το πράγμα είναι με τη σκληρή δουλειά και επίσης πρόσθεσαν ότι η παρουσία του κόσμου και η συμπαράσταση του κόσμου είναι πάρα πολύ σημαντική. Μίλησε συγκεκριμένα για τον ίδιο ότι του δίνει πολύ δύναμη όταν περπατά στην Λάρνακα, στην πόλη στην οποία διαμένει και το σταματά κόσμος του συμπαραστέκεται και του ιδίου και της ομάδας. Και λέει ότι για τον κόσμο θα συνεχίσουν να προσπαθήσουν ακόμα πιο σκληρά για να διορθώσουν την εικόνα και την βαθμολογική θέση της ομάδας. Αν και στους τελευταίους 6 αγώνες η ομάδα πέτυχε 4 νίκες, είχε μια ισοπαλία με τον Άρη. Εν τούτης δέχθηκε μια πολύ βαριά νύχτα από το ΑΠΟΕΛ. Μια νύχτα η οποία
πλήγωσε τον κόσμο της Ομονίας. Ποια ήταν τα δικά σας συναισθήματα μετά από αυτόν τον ντέρμπι? In our last 6 games, we won 4. We drew against Aris away from home, and we lost against Apoel. It's a derby game that, you know, the result always either hurts a bit more or it gives you that extra push, that extra momentum and dynamic. It was psychologically a blow to the team, and regarding our position and the momentum and the dynamic, how did the players react to this result? Oh, it hurts, most definitely. It really hurts. I don't wish upon anybody to be in that locker room after that result and performance, because it's not a good place to be. A lot of frustration, and trust me, we know how important those games are. It's difficult to deal with, but you just got to try to, you know, there's always a new day, and we had a new game coming up pretty soon after that in the cup. So we just try to train hard and then get a victory. That's the best we can do. But of course, those Upwell games, though, we have them on our calendar. We know when they are. So I can promise you, everybody in that locker room is looking forward to playing Upwell again and show ourselves from a different side, because you know, we hear the fans cheering through the whole game, and we feel bad for them when they have to you know, walk home with that defeat. Είχε πει ότι το αίσθημα που νιώσαμε μετά την ήττα με το ΑΠΟΕΛ και η ατμόσφαιρα στα αποδυτήρια είναι κάτι που δεν το εύχεται σε κανέναν. Ήταν προφανής η κατήφια και η απογοήτευση στις τάξεις των ποδοσφαιριστών. Γνωρίζουν ήδη πόσο σημαντικό είναι για τον κόσμο της ομάδας. Νιώθαν τη συμπαραστάση του κόσμου κατά τη διάρκεια του αγώνα και είπαν ότι είναι σημειωμένες οι ημερομηνίες για το επόμενο παιχνίδι και θέλουν κατά κάποιον τρόπο να ανυπομονούν πότε θα ξαναδοθεί η ευκαιρία να ξεπλύνουν αυτή την τροπή και να ξαναντιμετωπίσουν το ΑΠΟΕΛ για να αλλάξει αυτή η εικόνα που είχαν ο κόσμος γενικά στην ομάδα. Τη βδομάδα που πέρασε η ομάδα πέτυχε 2 νίκες. Πώς είναι σήμερα το κλίμα στα αποδυτήρια? So after the Apoel game, we played against Karmiotissa twice for the cup and for the league with 2 wins. Did this help change the atmosphere in the locker room? Obviously, you mentioned earlier that, you know, the way forward is to win games, obviously, but are things better in the dressing room? Like, yeah, most definitely. I mean, winning games, that's what we're all about. So it's always going to help coming into work after a victory. And as I said, we have a lot of important games moving forward now, and we want to, you know, keep being on that winning streak, and we're going to do everything we can to be on that. So extremely important for us to have those victories, knowing that we had that game. But as you said, we had 6 games, we lost 1, and we drew 1, and the rest were victories. So it's not all that bad. It's kind of got to cheer up a little bit. But of course, I know that Upwell game is more important for many people than any other games. Η απάντησή του ήταν ότι προφανώς είναι καλύτερο να πηγαίνεις στο χώρο εργασίας σου και στην προπόνηση έχοντας νίκες, κάνει τα πράγματα πολύ πιο εύκολα. Και είναι σημαντικά παιχνίδια, μάλιστα το έναν διακυβεύεται και η συνέχεια της πορείας μας στο κύπελλο που είναι ένας στόχος που μας απομένει. Θέλουν να χτίσουν, επανέλαβε, μια δυναμική επειδή υπάρχουν και στη συνέχεια πολύ σημαντικά παιχνίδια στην ομάδα. Αναφέρει ότι ενώ αναγνωρίζει πόσο πλήκωσε η ήττα με το ΑΠΟΕΛ, αν δούμε τη βαθμολογική συγκομιτή στα τελευταία 6 παιχνίδια, ναι, είχαμε 4 νίκες, μια ισοπαλία εκτός έδρας με τον Άρη και την ήττα με το ΑΠΟΕΛ που επανάλαβε ότι πλήγωσε όλους στην ομάδα, αλλά τα πράγματα δεν είναι τόσο τραγικά και πρέπει να βλέπουμε και λίγο τα θετικά αυτής της μίνι πορείας που περιγράψαμε πιο πριν. Η ομάδα όμως είναι πίσω βαθμολογικά. Θεωρείς ότι η ομάδα μπορεί να πετύχει πράγματα μέσω του πρωταθλήματος, μπορεί να ανατραπεί αυτή
σχετικά μεγάλη διαφορά. With our current position on the table and with a difference from the teams that and the positions that lead to Europe, realistically, what are the targets and the goals of the team? Obviously, when beginning of the season, our aim was to win the championship, but the way things are going now, what do you think is the roof of this team? For me personally, it's I don't like to look that far ahead. For me, it's just taking one game at a time and have a good performance. So I think if we don't want to restrict ourselves and saying, you know, this is our goal, and if we don't make that, or if we make that, then it's a good or bad season. So for us right now, we understand that this team is about winning and winning championships and the cup and the league and everything. But in the situation we are right now, we just gotta take one step at a time and try to just perform better and better. And with that, you're gonna get victories and smiles on our faces and happy fans. So that's what we're going after right now. Απάντηση του είναι ότι δεν του αρέσει προσωπικά να βλέπει πολύ μακριά και μακροπρόθεσμα, ότι πρέπει να βλέπουμε παιχνίδι με παιχνίδι και να χτίζουμε τη δυναμική μέσω των αποτελεσμάτων. Αναγνωρίζει ότι η Ομόνοια είναι μια ομάδα που χτίστηκε και η ιστορία της επιβάλλει να κερδίζει τρόπαια τίτλους, είτε είναι πρωτάθλημα είτε είναι το κυπέλλο. Όμως στη δεδομένη στιγμή το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να συγκεντρωθούν στο κάθε επόμενο παιχνίδι και να ελπίσουν ότι με νικηφόρα αποτελέσματα θα επαναφέρουν το χαμόγελο στον κόσμο και στους ίδιους που τόσο πολύ το θέλουν. Ποια είναι τα κύρια χαρακτηριστικά που προσπαθούμε να βάλουμε στο παιχνίδι μας? So, what are the main characteristics we're trying to implement in the style of play now in our game? Yeah, I mean, I would say you probably disagree, but when looking at the Upwell game, but aggressiveness, having the ball and possession, and you know, playing a possession type-based football. With the structure of a balanced team as well, but yeah, trying to keep the opponents far away from our box, obviously, and I think through the course over the time moving forward, I think you will see a lot more of what we're trying to implement with the coaching staff that is here now. Ωραία. Το στυλ που θέλει η φιλοσοφία τέλος πάντων του νέου του προμονητή είναι ποδόσφαιρο κατοχής, να ανεβάσει τις γραμμές της πιο ψηλά, να κρατά τον αντίπαλο όσο πιο μακριά γίνεται. Όσο περνούν τα παιχνίδια θα γίνεται ακόμα πιο ξεκάθαρο αυτό το πράγμα που προσπαθούν να περάσουν σαν φιλοσοφία στο παιχνίδι τους, να βγάλουν περισσότερη ένταση. Και είναι θέμα χρόνου και λέει ότι θα το δούμε και στη συνέχεια, ότι όσο περνά ο καιρός θα μπαίνουν και άλλα χαρακτηριστικά σε αυτό το κομμάτι που προσπαθεί στη δουλειά με τον προπονητή. I can't say too much because I don't know what other people and teams are watching, right? So I don't want to give away too much tactics. So I'm keeping the cards close to my chest. Πρόσθεσε επίσης ότι δεν μπορεί να δώσει πολλές λεπτομέρειες για τα τακτική που ακολουθούμε επειδή μας βλέπουν αντιπάλοι. Όσον αφορά την προσωπική σου απόδοση, στα τελευταία δύο παιχνίδια ήσουν αρκετά καλός. Στο χθεσινό είχε συμμετοχή, στο δεύτερο και στο τρίτο γκολ. Πες μας πρώτα, συμφωνείς με αυτήν τη διαπίστωση και αν ναι, πού οφείλεται? The last two games you started in the starting 11, the lineup, and you had a really good performance in both games. Actually, yesterday you contributed in setting up the second and third goal. I don't know what you're going to say. You said also the first one as well. You were also voted MVP by the fans. Comment about that. Well, I'm honored. That's the biggest compliment I can get if the fans think I played a good game. So thank you for that. Yeah, I mean it's a team victory. Obviously, it's nice to contribute to the goals. But yeah, I'm gonna try to not give it too long of an answer because I feel like I'm making your job, Roy, difficult with remembering everything. But it's always nice to play. I was unlucky and had COVID and was out for a little while, but it feels like I'm back at it right now, so I'm happy about that.
Καταρχάς, θέλει να ευχαριστήσει τον κόσμο που τον ψήφισε MVP του αγώνα χτες. Είναι τιμή του, ανάφερε. Προφανώς αυτό που μέτρα. Είναι πολύ ωραίο πάντοτε να συνεισφέρεις στις επιτυχίες της ομάδας, όμως η επιτυχία της ομάδας είναι αυτή που μετρά. Σε προσωπικό επίπεδο είχε και ο ίδιος κάποιες περιπέτειες με το COVID, όπως ανάφερε. Όμως οι τελευταίες του παρουσίες, τα τελευταία 2 παιχνίδια και η αυτοπεποίθηση που αποκτήσε, τον κάνει να πιστεύει ότι επιστρέφει και αυτός και μπορεί να στηριχτεί πάνω του η ομάδα. Σε είδαμε να παίζεις σε αρκετές θέσεις, πρέπει να παίξεις σε 5 με 6 θέσεις ροή. Και αν προτιμάς εσύ. At your time at the club, we've seen you play in many different positions, you know, winger, number 6, number 8, and number 10, centre back. Which is the left winger? Left winger, left winger. So which position do you feel more comfortable in your skin? I mean, which position do you think is the one you can offer the most? And we even see you in different systems with like bashing a 3-5-2 in the beginning of the season as well. Yeah, it's most definitely a deep lying midfielder, either as a number 6 alone, like last game, and then he had 2 in front, or 2 deep lying midfielders. That's probably what I prefer the most, but as long as I play, I'm happy. When I first came here, I played left winger for a little while, and then Dinamo, I think it was the first European game. I think it was your first game. But then we had friendly games before that where I was playing left wing, and then Kosu unfortunately got injured. So then it kind of opened up a place in the midfield, and I managed to grab that. Who got injured? Sorry, Kosu. Kusu. Sorry, And then center back I've been playing sometimes. If I need to step in there. I actually like playing center back. You get a lot of time on the ball and no pressure normally, so it's fun playing back there. Η απάντηση στην ερώτηση για το ποια θέση προτιμά να παίξει, λέει προφανώς μου αρέσει να παίζω γενικά, αλλά σαν εξάριν όπως προχτές με 2 παίχτες μπροστά, είτε και σε μια θέση πιο μπροστά. Ανάφερε επίσης ότι υπήρχαν στιγμές που λόγω του τραυματισμού του Κουσουλού αναγκάστηκε να παίξει και σαν κόφτης. Και ακόμα και στη θέση του center back που έπαιξε, λέει, είναι μια θέση που απολαμβάνε να παίξει, επειδή θεωρεί ότι έχει λιγότερη πίεση και μπορεί να ελέγχει την μπάλα καλύτερα. I'm impressed that you said number 10 as well, though, because that was only 1 game against, I think, Anorthosis last year. So that's a good memory. Η Ομόνοια έχει πάρα πολλούς οπαδούς σε όλη την Κύπρο. Φαντάζομαι σε σταματούς των δρομών. Τι σου λένε συνήθως? Well, as you have gathered and figured out by now, Omonia is the most popular team in the island, and there's fans all over Cyprus. So I'm guessing that when they recognize you, they stop you. You already mentioned that, you know, in Larnaca where you live, you get stopped by some people. So what do they usually ask you? What do they tell you? What do they talk about? Yeah, well, first of all, you're absolutely right regarding, it feels like everywhere in Cyprus, it's not just one city that people are fans of Omonia. And I think that's very special. I haven't been in many countries where that's the fact. So that's a fun thing. Whatever city I am visiting, it feels like most of them are Omonia fans. I mean, pictures. I'm always going to say yes to a picture. And of course, it's always fun seeing kids who also play football and want to play for Omonia. So I tell them hopefully I can play with them one day. But yeah, I'd say pictures is the most common thing that they want. Or jerseys. Yeah. I've been a couple of cops stopped me and wanted a jersey as well. Ναι, είπαν ότι όντως είναι κάτι που πρόσεξε και ο ίδιος, ότι και είναι πολύ ασυνηθιστό, επειδή ταξίδεψε και έζησες σε πολλές χώρες, είναι κάτι πολύ ασυνηθιστό να βλέπεις οπαδούς ομάδων να είναι σε όλες τις πόλεις πάρα πολύ. Λέω ότι συνήθως το σταματούν για μια φωτογραφία και πάντα του αρέσει να βγάζει φωτογραφίες. Υπάρχουν νεαροί που το όνειρο τους είναι να παίξουν ποδόσφαιρο και τους εύχεται ότι να καταφέρουν να εκπληρώσουν τα όνειρα τους. Επίσης για φανέλες θα τους σταματήσουν. Αυτά.
Να μιλήσουμε λίγο για τη ζωή στην Κύπρο. Πώς είναι η ζωή σου στην Κύπρο και να μας πεις και τα θετικά, αλλά και αν εντοπίζεις αρνητικά. So yeah, you've traveled around, you know. So how do you compare Cyprus to other countries you've been to, like positives and negatives? Oh, yeah, you're right. I have traveled around the world. I've been playing in many different countries and cultures. For me, here is warmness. I feel like everybody's approachable, and it's easy for me because everybody speaks English here very well. I'm impressed by that. But it's the helpfulness. If I need anything, it's real quick, trying to help me out. So I would say that's the most positive thing. And I love the food here. Yeah, so, and the warmth, of course. I come from Norway, which is, I don't know if you guys have been there, but it's pretty cold. And right now my friends back home are enjoying the snow, or enjoying. So yeah, when I send pictures from the temperature in the car, they get a little bit jealous. But yeah, I've lived obviously many different places, and New York, a lot of good restaurants there. I can't lie. Ναι, είπε ότι ενώ ταξίδεψες σε πάρα πολλές χώρες στον κόσμο, τα θετικά της Κύπρου είναι ότι η ευγένεια, η προθυμία του κόσμου να το βοηθήσουν, η θερμοκρασία, το φαγητό. Προέρχεται από την Νορβηγία και λέει ότι είναι μια χώρα η οποία είναι πάρα πολύ κρύα. Μάλιστα είχε πει ότι όταν στέλνει φωτογραφίες στους φίλους του και τους δείχνει τη θερμοκρασία, ενώ εκείνη είναι μέσα στα χιόνια, μερικές φορές νιώθει ότι ζηλεύουν. Επίσης ότι ο κόσμος είναι πολύ φιλικός, ότι ό,τι ζητά το έχει. Έχει κόσμο που πάντα θα το βοηθήσει για να έχει αυτό που χρειάζεται εδώ. Any negatives? Negatives? Let me think. Everything is short distances to drive, which is a great thing. No, not really. I can't really think about it. Προσπαθήσαμε να του πούμε να μας έβρει κανένα ήπιν. Να μας πεις αν την Κύπρο ένεχει. If there was any, I wouldn't say it anyway. Μας είπαν ότι και το αρέσει επίσης ότι και οι αποστάσεις είναι κοντινές. Δεν μας είπαν κάτι αρνητικό, αλλά και ένα είχε, δεν θα μας τα έλεγε. Το περασμένο καλοκαίρι είχες αναρτήσει στο Twitter τη σημαία του Che Guevara. Θέλεις να μοιραστείς μαζί μας τι σημαίνει για σένα αυτή η μορφή? Yeah, last summer actually, I think it was after the cup final, was it? Yeah, in the summertime you posted a story on Twitter with the Che Guevara flag. You want to share the reasons behind it or what Che Guevara means to you? Yeah, my father brought back, I asked him to bring one of the posters, flags with Che Guevara, and so we had it in Norway. And from the apartment, I hung it up, and it's a little tribute to the fans and supporters of Omonia, and showing my respect for them. Che was obviously a great figure in historic sense, and everything he's been a part of, and he's also indebted into this club. So, yeah, that's the story of the post on Twitter there. Okay. Ναι, μας είχε πει ότι ο πατέρας του είχε φέρει τη σημαία με τον Che Guevara και ότι την κρέμασε έξω από το σπίτι του στην Νορβηγία. Ο λόγος που το έκανε ήταν για τους φίλους της ομάδας, επειδή γνωρίζει τι σημαίνει ο Che Guevara και ιστορικά η φιγούρα του ότι έχει σχετίζεται με την Επανάσταση και πολλοί οπαδοί μας έχουν και αυτοί, κουβαλούν και αυτή τη σημαία, οπότε το έκανε κατά κύριο λόγο και για τους οπαδούς της ομάδας. Μετά τον τελικό κυπέλλου έγραψες και έναν ωραίο ποίημα. Είναι κάτι που σου αρέσει, έχεις το χάρισμα να γράφεις, είναι τρόπος εκφράσης? So yeah, additionally you also wrote a poem after the cup final. Yes, I did. Yeah, is that like a hobby of yours? Is it a way of expressing yourself? Is it something do you do that often? Do you like poetry? I love poetry, and it's something
that I have as a hobby. I would say every now and then I'll write some poetry, or at least try to write some poetry. I don't know if you can call it, but it's not everything I post. But I was happy, or not happy, but I liked the one that I wrote, and I decided to post it on Instagram, and yeah, I got some good feedback on it, so Yeah. I was happy with that one, for sure. Ναι, είπε ότι του αρέσει η ποίηση και να διαβάζει και να γράφει. Προφανώς είπε ότι δεν ποστάρει όλα του τα ποίηματα, αλλά ένιωσε εκείνον που έγραψε ότι του άρεσε και ότι και ο κόσμος του το σχολιάσε θετικά αυτό που έκανε. Και ναι, αυτό είναι ένα από τα χόμπις του η ποίηση. Obviously, it doesn't rhyme when you do the translation on Instagram, so hopefully people read it in the English version. Ναι, πρόσθεσε ότι δεν έχει ομοιοκαταληξία όταν γίνεται η μετάφραση στα ελληνικά, οπότε καλά θα ήταν αυτός που θα το διέβαζε να το έκανε στα αγγλικά. Πέραν από το ποδόσφαιρο και την οικογένεια σου, ασχολείσαι με κάτι άλλο, έχεις κάποια χόμπις? So obviously you mentioned that poetry is one of your hobbies, but how do you spend your free time other than football and family? I mean, well, I got two young kids right now, so I don't know. People out there who have family, they know it's you don't have a lot of free time besides work and the family when you have that. But hobbies, everything, all ball sports I love. okay. So if it's basketball, American football, golf, tennis, all this, I'll watch it or I'll play it myself. So I would say that's hobbies of mine. You know, friends and family, going out, experiencing stuff, going to a local restaurant and trying new foods in Larnaca, things like that. So if you guys have any recommendations, just let me know. Okay, will do. Ναι, είπαν ότι έχει και δύο μικρά παιδιά, οπότε για όσους είναι γονείς αντιλαμβάνονται πόσο δύσκολο είναι να έχεις ελεύθερο χρόνο με δύο παιδιά. Όμως γενικά του αρέσουν τα αθλήματα που έχουν να κάνουν σχέση με την μπάλα, είτε λέγεται basketball, είτε American football, είτε να παρακολουθεί, είτε να παίζει και ο ίδιος. Επιπρόσθετα του αρέσει να πηγαίνει και να δοκιμάζει νέα εστιατόρια. Και είπαν ότι αν μπορούμε να του συστήσουμε και εμείς κάποιες ταβέρνες ή εστιατόρια να πάει και ο ίδιος. Αυτά νομίζω αναφέρε. Ποια είναι η αγαπημένη πόλη που θα ήθελες να ζήσεις στο υπόλοιπο της ζωής σου? So, as you mentioned earlier, you've traveled around. Which would be your favorite city to live if you had to pick one city to live? Besides Larnaca? I lived in New York. I must say that was special because it's a city that never sleeps. That's the saying. Yeah, living in Manhattan is the food is amazing. You can get all different kinds of cuisine, and it doesn't matter what time of day it is. You can do something. Now, as a footballer, you go to bed pretty early because you have to wake up and perform at training or in the game. But it was fun living there. I got a lot of visitors who wanted to experience New York as well. I don't know if it was to see me or to see New York. But that was fun. And also I lived in South Korea. That was, you know, it's a very different culture than what I'm used to. But for me, it's about experiencing things in life as well. So yeah, I've enjoyed living in different cities. I grew up in Oslo, so obviously I played there as well. I would say that's one of my favorite cities as well, of course. But I've been lucky with the places I've been living. Ανάφερε ότι η Νέα Υόρκη είναι μια πόλη η οποία δεν κοιμάται ποτέ, ότι έχει πολλές επιλογές. Μας αναφέρει συνέχεια το φαγητό, ότι έχει πολλές επιλογές στο φαγητό. Προφανώς, όταν είσαι ποδοσφαιριστής, δεν μπορείς να ξενυχτάς επειδή έχεις τις υποχρεώσεις σου με την ομάδα. Όμως, είναι μια πόλη που του άρεσε πολύ. Μας αναφέρουν ότι ήταν και στην Κορέα και ήταν μια ενδιαφέρουσα εμπειρία. Το Όσλο, που είναι και η πρωτεύουσα της χώρας του, της Νορβηγίας, είναι επίσης μια πόλη που του αρέσει και απολαμβάνει να είναι εκεί. Αυτά. Have any of you guys been to New York or to the States? I've been to New York twice. Okay, so you know what I'm talking about. Yeah, I do. Okay.
You guys know. Σε αυτόν το σημείο να πάμε να δούμε ένα βίντεο με τις καλύτερες στιγμές του Mixed Discount. So this was a little clip, tribute to you. So looking at this video and looking back at the moments at the club, which was your favorite moment in the club and your worst one? Well, the first thing that annoys me the most is I had 3 shots on the post in 2 games. Yeah. I got a lot of heat from the supporters on that. They've sent me memes and things like that. So that annoys me when I look at it now. It's still, if those would have gone in, that would have been much better. The greatest moments, by far, the cup. Actually, not by far. The cup final, winning that was amazing. You know, in the semi-final and in the final, we're going down playing 10 men. Yeah. It's unbelievable that we managed to pull through there. So that was a fun night for sure. And then getting into the Europa League group stage when we had those 2 great performances against Ghent, who were favorites, you could say, before the 2 matchups. So that was a great day for the club and important to get into Europe. So that was fun. Ρωτήσα τον Μίξ βλέποντας και το βίντεο που ετοιμάσαμε για τον ίδιο. Ποιες είναι οι αγαπημένες του στιγμές, οι καλύτερες στιγμές που έζησε στην ομάδα και κάποιες από τις χειρότερες. Ανάφερε ότι δεν του άρεσε όταν σε 2 μάτς ήβρεν το δοκάρι 3 φορές και λέει ακόμα και τώρα που τα βλέπω εκνευρίζουμε. Μάλιστα με κοροϊδεύαν και αρκετοί οπαδοί σε στυλ αστείου. Προφανώς είπε η καλύτερη στιγμή ήταν η κατακτήση του κυπέλλου αλλά και ο τρόπος που επιτέχθηκε μένοντας με 10 παίχτες και στον ημιτελικό με την Ανόρθωση και στον τελικό με την Άχνα. Ήταν μια βραδιά εκείνη η νύχτα που το διασκεδάσα πολύ και επίσης πρόσθεσε και τις νίκες επί την Ghent φέτος που μας οδήγησαν και στους ομίλους του Europa League που ήταν πολύ σημαντικές επιτυχίες για την ομάδα. Επειδή ο χρόνος μας πιέζει να το πάρουμε λίγο πιο γρήγορα, να μας πει τον καλύτερο του φίλο στην ομάδα. Best friend in the club. I don't know if I have a best friend in the club. I spend time with quite a few. I think Bashiru. I was going to go to that. Bashiru. we live close by, and he actually speaks Swedish as well. So Swedish and Norwegian are pretty similar because he played there for many years.
So yeah, we spend a lot of time together, and we have our kids go to the same school. Our missus, they spend time together. So Bashir is probably definitely the guy I'm the closest with. I heard you play chess together. Yeah. Is that true? Who's better at chess? I gotta say me, but he's a Frenchman. He's gonna say that's him. So someone's lying. We weren't able to finish the game, so we gotta try to finish it, because I think it was in Belgium we started playing, and then we had to go to the bus or something like that. So neither of us can say they have the upper hand. But I had the privilege to play against the world's best chess player, Magnus Carlsen, because we went in class together in Norway. Okay. He beats me barely, but it's on YouTube actually. So if you guys want to check that out, that's. I don't know how to fun. play chess, but I'll probably check it out, man. I like that one. Το Ρεσάμ ποιος είναι ο καλύτερος του φίλος στην ομάδα, είπε ότι κάνει παρέα με αρκετούς, αλλά έχει μια ιδιαίτερη σχέση με τον Μπασιρού και τα παιδιά τους πηγαίνουν στο ίδιο σχολείο, οι συντροφοί τους, οι συζυγοί τους κάνουν παρέα. Ας αναφέρουν ότι παίζουν και μια παρτίδα σκάκι και σε ρωτήσει ποιος είναι καλύτερος, είπε πρέπει να πω εγώ, αλλά ο Μπασιρού μπορεί να έχει μια διαφορετική άποψη. Και επίσης μας πρόσθεσαν ότι έπαιξε εναντίον του κορυφαίου σκάκιστη στον κόσμο που έτυχε να ήταν Νορβηγός και πρώην συμμαθητής του, και υπάρχει και στο YouTube αυτό το βίντεο για όποιους θέλουν να το δουν. Αγαπημένη μουσική, favorite music? I grew up with parents who listened a lot to soft rock with Eagles and Aerosmith and those things. I like everything. It could be Frank Sinatra, Tony Bennett. It could be, rap with Jay-Z, Drake, things like that. So right now, Christmas music. Right now I'm listening to pure Christmas music to get into the spirit. Αγαπημένο έργο, αγαπημένος ηθοποιός, best film, best actor? Best movie? Yeah. Shawshank Redemption. Have you seen that? Great movie. Yeah. No, great Shawshank, movie. okay, then you have to watch it. And Godfather, Thanks 1 a and lot. 2. Yep. Good movies. So yeah, those the classics, you could say. Best actor. I don't think I have like a favorite actor. I probably should. Next time you ask me, I'll have a good answer for that. Okay. Which team do you support in the World Cup, and which team do you think will win it? Obviously, USA was my team, so I was rooting for them every time I got the chance. I think they play some good football as well. Yeah. I feel like every game they played, they had the good possession and had some good chances to go through as well. But right now, I would say I'm rooting a little bit extra for Brazil. Okay. I feel it's about time for them, and they're playing samba football right now, so it's fun to see. I don't know. There's a game right now being played. Yeah, unfortunately. We don't know the score there, but I can check if you want. Θες να συνεχίσεις ή θες να μεταφράσεις? Μετάφρασε. Ναι, ρώτησε για την αγαπημένη του μουσική, λέει μεγάλωσε με τους γονείς του να ακούν soft rock, Aerosmith, Eagles κτλ. Αλλά ο ίδιος ακούει διάφορα είδη μουσικής, του αρέσει και ο Jay-Z και ο Drake. Τη δεδομένη στιγμή, λέει, λόγω του πλησιάζουν τα Χριστούγεννα και των παιδιών του αρέσουν τα χριστουγεννιάτικα. Αγαπημένη του ταινία είπε το Shawshank Redemption και οι κλασσικές ταινίες με το Godfather, τον Νονό. Στην ερώτηση ποιος είναι ο αγαπημένος του ηθοποιός, είπε θα το σκεφτεί και θα μας απαντήσει μια άλλη φορά. Και για το παγκόσμιο είπε ότι υποστηρίζει την Αμερική. Θεώρησε ότι έπαιξε καλό ποδόσφαιρο και στην ερώτηση για το ποιος θεωρεί ότι θα το κερδίσει, λέει ότι ή θέλει να το κερδίσει, λέει ότι υποστηρίζει η Βραζιλία. What's your favorite movie? In English, not Greek or Cypriotic. Rain Man. Oh, that's a good movie. Rain. I like that. And Dustin Hoffman. Yeah, good actor. Well, if you could be a superhero, who would you like to be? I don't know if this is a superhero, but Mario Kart? You probably played that a lot. Peach, the princess from Mario Kart. I always pick her when I play it. So
Yeah, besides that, I haven't really thought about that. You got a lot of good ones with, Batman, Spider-Man, Superman, all these guys. Don't have a straight answer for you there, so I'm just going to go with Peach. Peach. Yeah, I don't know how to translate that though. Αν ήταν κάποιος σούπερ ήρωας, αναφέρει Peach, which is a princess in a Mario Kart? Mario Kart, Nintendo 64, στα Mario Kart, yeah. Nintendo 64. And one of the people you can be is Ένας Peach. από τους χαρακτήρες στο παιχνίδι του Nintendo 64 του Mario Kart είναι ο Peach. Και αυτός είναι ένας ήρωας, επειδή πάντα το διαλέγει όταν παίζει αυτό το παιχνίδι. It's 2-0 for Portugal. Oh, thank you. Yeah. A funny story in the dressing room you would like to share? That's for a more X-rated stories. Right now, the thing is, of course, the World Cup. A lot of people representing different nationalities. Kareem just came back from the World Cup, so USA beat Iran, so I had to give him a little one of those. But Ronaldo, Messi, who's the best? There's some in the showers. There's some pretty intense discussions. But obviously, everything is not only football. We have a lot of more important, maybe not important things, but other topics of discussion as well. But nothing funny I can come up with right now. I would say Tim is probably the most, the one making most noise and people laugh around the locker room. Το ρωτήσαμε αν υπάρχει κάποια αστεία στιγμή που θυμάται να μας μοιραστεί από τα αποδυτήρια. Είπε ότι δεν του έρχεται τη δεδομένη στιγμή κάποια στο μυαλό, αλλά πολλές φορές υπάρχει, ξέρεις, οι διάφορες σχολές για το κατά πόσο είναι με τον Μέση, θεωρούν τον Μέση τον καλύτερο ποδοσφαιριστή ή τον Ρονάλντο. Επίσης ο ίδιος είπε ότι επιστρέφοντας ο Ανσαριφάτ πίσω από το παγκόσμιο τον κοροϊδέψε λίγο επειδή η Αμερική κέρδισε το Ιράν και λέει κάνουν και άλλες συζητήσεις πέραν του ποδοσφαίρου, αλλά ένας χαρακτήρας, ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος συνήθως είναι αυτός που κάνει τον περισσότερο θόρυβο και έχει αίσθηση του χιούμορ είναι ο Tim Matavs και αυτό. Last question, difficult question. Do you learn any words in Greek? Kalimera, of course, and I would say a lot of the ones I know are bad words, so I don't think I can say them here. Yeah. That's pretty much the first thing you guys teach us, at least on the team and things like that. But yeah, Kalimera every door, and then taxi. Εντάξει. And taxi. And Sorry. that's A lot of that. I should know more though. So give me one more month and I know a lot more. okay. What's your favorite Cypriot food? Chicken souvlaki, I'm a fan of that. And you guys got good yogurt as well. But yeah, as I said earlier, I love going around to the local restaurants. I try to hear around and ask Cypriots what are the places to go. So it's been some. I don't remember the names of the restaurants. So I'm sorry about that to the restaurants. But there are some really good ones, yeah. Okay. Θα θυμηθώ λίγο που έμειναμε στη μετάφραση. Για τις ελληνικές... Είπεντες ο ίδιος ποιος Ναι, είπε το καλημέρα, το εντάξει, είπε ότι θα προσπαθήσει να μάθει περισσότερες λέξεις. Προφανώς είπε ότι οι πρώτες λέξεις που μαθαίνει είναι λέξεις που δεν μπορεί να τις αναφέρει στην εκπομπή για ευνόητους λόγους. Επιπρόσθετα το ρωτήσαμε για το φαγητό το κυπριακό που του αρέσει. Είναι κάτι που του αρέσει να πηγαίνει σε εστιατόρια και ταβέρνες. Του αρέσει το κοτόπουλο σουβλάκι. Επίσης το γιαούρτι είναι εδώ στην Κύπρο, είναι κάτι που του αρέσει. Αυτά. Well, Mix Diskerut, thanks a lot. Thank you for having me. Appreciate it. Thank you very much. Thanks, man. Εμείς να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Μείνετε μαζί μας, σε λίγο στο στούντιο ο παγιός ποδοσφαιριστής της ομάδας μας, ο Στέλιος ο Μαυροφτής, να μιλήσουμε για τον αγώνα απέναντι στην Καρμιώτισσα και για το μέλλον της Ομονίας.
Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το Κούρκο Πρίμα Βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο Πρίμα Βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Μοσχοβόλα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι τα μοσχοβόλα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Επιστρέψαμε στο Total Green. Μαζί μας έναν παιδί που τίμησε τη φανέλα της Ομονίας για μια γεμάτη πενταετία. Κατέκτησε και πρωτάθλημα και κυπέλλον. Στέγιο Μαυροφτή, καλώς όρισες. Χαρά μας που είσαι απόψε μαζί μας. Καλησπέρα σας. Τιμή δική μου που είμαι εγώ μαζί σας. Παρακολουθείς, φαντάζομαι, την ομάδα μας, παρακολουθείς τα παιχνίδια, έτσι. Ανελίπως μπορώ να πω. Σε είδαμε και στο Μάντσεστερ. Ναι. Ένα από τα καλύτερα ταξίδια, πιστεύω, ποδοσφαιρικά ταξίδια της ομάδας, σαν φιλάθλος. Εμπειρία ζωής. Εμπειρία ζωής. Μια νίκη για την Ομόνια χθες τη χρειαζόταν πάρα πολύ. Δεν ήρθε με φανταστική εμφάνιση. Πήρε όμως το ζητούμενο, δεν κινδύνευσε σχεδόν καθόλου. Προσωπικά περίμενα πιο δύσκολο τον αγώνα. Σημασία έχει η νίκη, οι 3 βαθμοί, για να μπορέσουμε να δούμε πιο αισιοδόξα τη συνέχεια. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Χωρίς πολλή ανάλυση, ήταν 4-0, όπως ανάφερες, χωρίς να απειληθούμε ιδιαίτερα. Προφανώς δεν ήταν. Το σκορ ήταν μεγάλο, όμως η απόδοση έχει πολλά περιθώρια βελτίωσης. Υπάρχουν και τα θετικά που μπορούμε να κρατήσουμε και μπορούμε να τα αναφέρουμε και πιο μετά. Αλλά ναι, είναι μια νίκη σημαντική που δίνει 3 βαθμούς και τίποτε περισσότερο, θεωρώ. Όντως, το ζητούμενο ήταν οι 3 βαθμοί.
και μετά σε συνδυασμό με μια καλή απόδοση. Ούτως ώστε η ομάδα να μπορέσει να είναι πιο έτοιμη στη συνέχεια. Θεωρώ ότι, εντάξει, αν εξαιρέσουμε το πρώτο τέταρτο 20 λεπτά που ήταν κάπως μουδιασμένη η ομάδα, μπήκε λίγο πιο δυνατά ίσως η Καρμιώτισσα, και μετά που ήρθε και το πρώτο γκολ, θεωρώ ότι η ομάδα βρήκε τα πατήματα της και ήρθε το 4-0 όπως ήρθε, δίκαια. Ναι, πολύ δίκαια. Πριν πούμε όμως στην ανάλυση του αγώνα, νομίζω να σου κάνω μια μπάσα να αναφερθείς σε ένα άλλο θέμα. Αναφέρομαι στον μικρό, ο οποίος ψέσεκαμε την παρουσία του στο Γασιπί. Μιλούμε για τον μικρό Σταύρο. Ναι, φίλε. Ήταν το μικρό Σταύρο, νομίζω μετά από 2,5 χρόνια που παλεύει τον βγήκε νικητής και τον είχαμε χτες και στο γήπεδο, αν δεν κάνω λάθος. Τον βλέπουμε να φωτογραφίζεται στο τέλος του αγώνα πανευτυχής με ποδοσφαιριστές της ομάδας μας. Και εδώ στην Κερκίδα, δυνατός, του ευχόμαστε να είναι υγιής και να είναι πάντα δίπλα στην ομάδα του και να ξέρει ότι πάντα η Ομόνοια θα είναι στο πλευρό του, σε ό,τι χρειαστεί. Πραγματικά ήταν πολύ συγκινητικό. Αφήνουμε τις εικόνες να μιλήσουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τις κάρτες με τα αποτελέσματα και την βαθμολογία για την αγωνιστική που μας πέρασε. Δόξα Κρήτας 2-0, Ένωση Νέων Παραλιμνίου ΑΕΚ 0-2, Νέα Σαλαμίνα από Έλενα 3, Πάφος Ολυμπιακός 1-1, Ανόρθωση Άρης 0-2, Ομόνοια Καρμιώτισσα 4-0, ενώ εκκρεμεί το Λεμεσανόν Ντέρπι Απόλλων ΑΕΛ. Πάμε να δούμε και τη βαθμολογία, στην οποία προηγείται η Πάφος με 31 βαθμούς, ακολουθεί το ΑΠΟΕΛ με 30, ο Άρης με 29, η ΑΕΚ με 28, ο Απόλλωνας και η Ομόνοια ισοβαθμούς στους 19 βαθμούς, η Ανόρθωση στους 17, Σαλαμίνα 16, Καρμιώτισσα 15, ΑΕΛ όπως και ο Απόλλωνας με αγώνα λιγότερο στους 14, Δόξα και Παραλίμνη στους 11 και στις δύο τελευταίες θέσεις Ολυμπιακός και Ακρίτας με 7 βαθμούς. Πώς βλέπεις την εξέλιξη του πρωταθλήματος, Στέγιο? Υπάρχουν κάποιες ομάδες, 4 ομάδες οι οποίες έχουν ξεχωρίσει. Έχουμε και ντέρπι την αγωνιστική που μας έρχεται, Πάφος ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, όντως είναι πολύ δύσκολο το πρωτάθλημα, όπως εξελιχθεί για μας. Θεωρώ ότι πρώτος μας στόχος πρέπει να είναι η εξάδα. Πρώτα, να εξασφαλίσουμε την εξάδα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να πάμε και από εκεί πέρα όσο πιο ψηλά κοντά στις προνομιούχες θέσεις. Ένα βήμα ευτυχώς το ξεκινήσαμε από τα χθες. Η εξάδα θεωρώ ότι είναι το πρώτο βήμα για να απελευθερωθούν οι ποδοσφαιριστές. Ψες, προσωπικά εντοπίσα βάρος στα πόδια των ποδοσφαιριστών μας. Εσύ υπήρξες ποδοσφαιριστής, υπήρξαν και σεζόν που δεν ήμασταν καλοί. Τη χρονική περίοδο που υπήρξες ποδοσφαιριστής της Ομονίας, θα ξέρεις καλύτερα να μας πεις πώς είναι να μην έρχονται τα αποτελέσματα. Το βάρος που κουβαλά ο ποδοσφαιριστής. Όσο μεγάλη είναι μια επιτυχία για την Ομόνοια και για τους παίκτες της, τόσο μεγάλη είναι και η απογοήτευση σε μια αποτυχία. Ακόμα πιο μεγάλη. Γιατί αντιπροσωπεύει μια ομάδα, ένα ολόκληρο κόσμο. Σίγουρα η αποτυχία είναι πιο βαρετή. Όπως είναι και πιο μεγάλη η επιτυχία. Ξεχωρίζεις κάποιους ποδοσφαιριστές, ψες? Από το χθεσινό παιχνίδι μπορώ να αναφέρω τον Κίτσον, ο οποίος σε έναν νέο ρόλο
Το αριστερό εξτρέμ έδειξε στο πρώτο ημίχρονο ειδικά να είναι ο κινητήριος μοχλός, να συγκλίνει και λίγο. Έχω την εντύπωση ότι είναι η θέση η οποία άρχισε το ποδόσφαιρο ο Κίτσος. Ναι, όντως. Στον Ολυμπιακό Πειραιώς ήταν ξανάγκης που έπαιξε ένα αριστερό μπακ σε μια θέση την οποία ψάχνε του συνέχεια ο Ολυμπιακός και δοκιμάστηκε εκεί. Όμως δείχνει να του ταιριάζει. Έδεσε και πολύ καλά με τον Γιάν, τον Λετζιάξ, ο οποίος μετά από πολύ καιρό έδειξε να σημειώνει έναν γκολ, να δίνει την assist. Είμαι σίγουρος ότι και αυτός απελευθερώθηκε σε μεγάλο βαθμό και ήταν μια απόδοση την οποία την έψαχνε εδώ και καιρό. Ο Μίξο της καιρού που ψηφίστηκε και MVP και είχε συνεισφορά στα τέρματα που σημειώσαμε το δεύτερο και το τρίτο. Αλλά και γενικά και ο Καρίμ μπήκε εδώ σε ένα assist, ο Κακουλής σημείωσε τέρμα. Υπάρχουν τα θετικά. Ο Μάθιος ήταν αρκετά καλός. Ο Μάθιος συνέχισε από εκεί που έμεινε. Ο Μάθιος συνέχισε από εκεί που έμεινε. Είναι ένας σοβαρός επαγγελματίας που δεν διαλέγει παιχνίδια. Για μένα είναι στους 2-3 σταθερούς ποδοσφαιριστές της ομάδας μας. Όντως. Αν και δεν ήταν η μεταγραφή που έκαμε αίσθηση. Στις αρχές για μένα έναν παιδί το οποίο... Δεν μου έγεμαν και πολλά το μάτι είναι αλήθεια. Αλλά παιχνίδι με παιχνίδι άρχισε να φαίνεται ότι είναι ένας πολύ καλός παίκτης. Και ο κόσμος εκτιμά τους ποδοσφαιριστές που σέβονται το ψωμί τους, τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα τα δώσουν όλα. Ήσουν ένας από αυτούς που τα έδιναν όλα για την ομάδα τους, τρεχαντήρι στο γήπεδο. Πώς έζησες την εκτίμηση του κόσμου της Ομονίας? Εντάξει, η εκτίμηση του κόσμου είναι πάρα πολύ μεγάλη και ακόμα το καταλαβαίνεις και τώρα μετά από τόσα χρόνια. Αν και εντάξει, έχω αλλάξει πολύ σε θέμα εμφανισής. Το μαλλί. Σημαν κατάτεθε. Αλλά όταν πάω κάπου ή κάτι και κάποιος μπορεί να με ξέρει, να με γνωρίσει, να του πει κάποιος ενωτάδε, ξέρω, εκεί καταλαβαίνεις αν είναι ομονιάτες ο τρόπος που συμπεριφέρονται. Ένα παράδειγμα, πήγαμε στην Δερίνια πριν 15 μέρες, πήγαμε να κάτσουμε να φάμε, κάτι τύχει, ήρθε ο εστιατόρας, κάτι πας στην κουβέντα. Εντάξει, εγώ ποτέ μου δεν λέω, ξέρεις, μην τις Ομονίας. Κάποιος τόσο συνάφερε από την παρέα, πήγε και έφερε την οικογένεια του όλη να με γνωρίσει. Μάλιστα. Τόση εκτίμηση του κόσμου της Ομονίας προς τους παίκτες. Η εκτίμηση του κόσμου της Ομονίας προς αυτούς που προσφέρουν σε τον το σύλλογο είναι δεδομένη και ανεπανάληπτη και εκφράζεται ποικιλοτρόπως, με πολλούς και διάφορους τρόπους. Πάμε πίσω στον αγώνα όμως. Εντόπισες κάποιες αλλαγές όσον αφορά τον τρόπο ανάπτυξης μας, τη φιλοσοφία της ομάδας μας? Εντάξει, είδα ότι με τον Μάθιους και τον Γιάν ανεβαίναν πιο ψηλά και έβλεπα και τα wings μας να συγκλίνουν τόσο ο Κίτσος αλλά και ο Λοΐζος δεν έμεναν στη γραμμή, συγκλίναν προς τα μέσα και αυτό δημιουργήσε παραπάνω προβλήματα, θεωρώ. Στην Καρμιώτισσα το έκανε πιο δύσκολο να μας αντιμετωπίσει σαν ομάδα. Ήταν κάτι που μου θύμιζε λίγο περισσότερο το στυλ που ήθελε να παίξει και ο Μπέρκ, οι οποίοι δεν παίζαν τη γραμμή τα wingers μας. Συγκλίναν και προς τα μέσα όπως ο Τιάκο, ο Μαρίνος, ο Τζονής, ο Ποτεάκ που την άλλη πλευρά. Αυτό ήταν το κύριο χαρακτηριστικό που είδα να διαφέρει σε σχέση με άλλο. Έδεσε καλά ο Κίτσος με το Γιάν, που ήταν κάτι σημαντικό. Και μπορώ να πω ακόμα και ο Μάθιος με τον Λοΐζον από την άλλη πλευρά, σαν κύριο χαρακτηριστικό. Θεωρώ ότι η άμυνα και γενικά η αμυντική λειτουργία της ομάδας ήταν καλή, αλλά δεν δέχτηκε και πίεση. Ούτε ο Φράνσις πίσω, ούτε τα μπακ μας, δηλαδή δεν έφτασε με αξιώσεις η Καρμιώτισσα ή έβαλε πίεση την οποία... Προσπαθούσαν όμως να μην ρισκάρουν ιδιαίτερα. Εγώ αυτόν προσεξά. Τα άλλα στοιχεία που εντοπίσα, Στέγιο, ήταν αυτή η γλυκάδα που έχει στο παιχνίδι του ο Μίξ, ηρεμούσε την ομάδα κατά κάποιον τρόπο. Η άλλη αλλαγή ήταν η τοποθέτηση του Χαραλάμπου στο 10. Ο Χούπερ δεν τροφοδοτήθηκε και δεν είχε μεγάλη συμμετοχή στο παιχνίδι. Ο Χούπερ θεωρώ ότι είναι ένας ποδοσφαιριστής που μπορεί να σπάσει μπάλες αλλά και να σκοράρει, έτσι.
Ναι, να συμφωνήσω μαζί σας και ειδικά με την ανάλυση του Ρόι. Η Καρμιώτισσα είναι μια καλή ομάδα. Αν μας κέρδισε, μας προσπερνούσε. Ναι, είναι μια καλή ομάδα. Αλλά με την απόδοση μας, όσον περνούσε ο χρόνος, ξεκινήσαμε να πιέζουμε, να αφήνουμε να κάνουν επιθέσεις. Με αποτέλεσμα να είμαστε εμείς σιγά σιγά πιο πολύ στην επίθεση, κάτι που για μένα πρέπει να είναι η γενική φιλοσοφία της ομάδας. Να μην αφήνω τον αντίπαλο να κάνει επίθεση, ούτως ώστε να είμαι εγώ στην επίθεση συνέχεια μέχρι να καθαρίσω το σκορ. Πάμε να δούμε το πρώτο μας βίντεο, να βλέπουμε βίντεο και να σχολιάζουμε φάσεις από τον αγώνα. Πάμε στο πρώτο μας βίντεο. Μια επίθεση της Ομόνοιας από δεξιά. Εδώ βλέπουμε την Ομόνια να κρατά καλά μπάλα, να προσπαθεί να βρει χώρους. Ο Μίξ που έκαμε την παγιά ροή προς τον Λέτσαξ, νομίζω ο Μίξ, ναι, βρήκε πολύ καλά τον Λέτσαξ. Αν μπορούσε, εγώ θεωρώ ότι θα γύριζε την μπάλα. Ο Κίτσος. Λοιπόν, θα γύριζε την μπάλα πίσω, δεν προλαβαίνει και τελευταία στιγμή δοκιμάσε. Ήταν σε υπερένταση. Ναι, ήταν σε υπερένταση. Έκαμε προβολή με τάκλι για να προλάβει την μπάλα. Αλλά, όπως είπατε και πριν, ο Λέζακ ήταν ένας άλλος Λέζακ χτες. Επειδή υπήρχαν και διάφορα μουρμουριτά από φιλάθλους στα τελευταία παιχνίδια, ίσως ήταν κάπως, δεν ήταν η αναμενόμενη του απόδοση, να το πούμε έτσι. Εχθές θεωρώ ότι μαζί με τον Κίτσον κάναμε έναν καλό δίδυμο από τα αριστερά. Εντάξει, οι φιλάθλοι κάποιες φορές και δικαιολογημένα μουρμουρούν για τον Γιάννη, γιατί ο ίδιος τους έχει αποδείξει και έχει συνηθίσει τους φιλαθλούς σε πολύ ψηλές αποδόσεις και σε μεγάλη προσφορά στην ομάδα. Οπότε είναι πολύ λογικό οι φιλάθλοι να έχουν απαιτήσεις από τον Γιάννη. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Ήταν η φάση εδώ με τον Εδώ η φάση με τον Λοΐζον που τέλειωσε τη φάση. Ήταν πολύ καλή απόκρουση, αντέδρασε ο τερματοφύλακας πολύ καλά. Θεωρώ ότι αδικείται και λίγο αυτός ο τερματοφύλακας που τον παρακολουθήσα σε μερικά παιχνίδια. Είναι ένας πάρα πολύ καλός τερματοφύλακας. Πάρα πολύ καλός τερματοφύλακας. Εδώ και πάλι ο Κίτσος. Ο Κίτσος, ναι. Ήταν, θεωρώ, κημητήριος μοχλός της ομάδας του. Έναν παιδί που έχει πάρα πολύ αυτοεπίθεση. Έχει πάρα πολύ αυτοεπίθεση σαν ποδοσφαιριστής και έναν παιδί που νομίζω ότι μέσα από το παιχνίδι ανεβάζει απόδοση, κερδίζει αυτοεπίθεση και μέσα από τον αγώνα στέγει. Σχεδόν σε όσα παιχνίδια τον έχει βάλει, έχει αποδείξει ότι είναι πολύ καλός και βελτιώνεται παιχνίδι με παιχνίδι. Δεν βρίσκεις να πεις κάτι όχι κακό, ότι ήταν μειωμένη η απόδοση του ή πάντα είναι μέσα στους διακριθέντες. Είναι πολύ σημαντικό επειδή είναι και 19 χρονών και χτες ήταν η τρίτη θέση που έδεξα. Δεξί μπακ, αριστερό μπακ και αριστερό εξτρέμ. Πάμε στην επόμενη φάση που είναι το πρώτο γκολ. Ήταν μια κάθετη του Χαραλαμπού, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Άτυχη στιγμή για τον ποδοσφαιριστή της Καρμιώτισσας. Ναι, εδώ θεωρώ ότι το λάθος είναι ότι γυρίζει την μπάλα προς το τέρμα. Σχεδόν όλοι οι προπονητές θα σου πούν πάντα μην γυρίζεις την μπάλα προς το τέρμα, γιατί υπάρχει περίπτωση ο τερματοφύλακας να κάνει λάθος. Εδώ το παιδί δεν είδε πόσο κοντά του ήταν ο τερματοφύλακας, ο οποίος δεν μπορούσε να αντιδράσει, τον έπιασε και στο βήμα του. Φάνηκε να μην έχει και αντίληψη του χώρου που στέκεται, νομίζω. Δεν υπολόγισε πόσο κοντά ήταν ο τερματοφύλακας σε εκείνο. Ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό η αντίληψη ενός ποδοσφαιριστή, ο προσανατολισμός, να ξέρει που βρίσκεται στον αγωνιστικό χώρο. Ήταν μια χαμένη μπαγιά. Εντελώς. Βοήθησε να απελευθερωθούμε. Οι παραπάνω προπονητές τώρα, από ό,τι βλέπουμε και στο Μουντιάλ, έχουν οδηγίες να παίζουν πολύ με τον τερματοφύλακα. Ναι, εντάξει, πλέον ο τερματοφύλακας είναι ποδοσφαιριστής. Τερματοφύλακας είναι ποδοσφαιριστής. Εγώ θεωρώ αντιθέτως ότι το τέρμα αυτόν, αντί να μας δώσει αυτοεπιθύση και να μας απελευθερώσει, θεωρώ ότι
μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου χάσαμε και την ελαφριά κατοχή που είχαμε. Εγώ θεωρώ ότι ήμασταν καλύτεροι στο δεύτερο ημιχρόνο και μετά το δεύτερο τέρμα ειδικά, που και αυτό ήταν πολύ μεγάλο λάθος, αν και θα το συζητήσουμε και αργότερα. Απλά πάμε να δούμε την επόμενη φάση. Ήταν σαν ότι μπήκαμε μπροστά στο σκορ, αλλά στην άμυνα της Καρμιώτισσας η επόμενη φάση. Ήταν η πρώτη φάση του ημιχρόνου. Ναι. Εδώ πιέζει μπάλα ο Χούπερ, ο οποίος πιέζει καλά μπάλα. Κλέβει ο Γιάν. Αλλάζει κατεύθυνση. Ο Μάθιους εδώ κάνει ένα σλάλομ. Νομίζω εδώ ο Κίτσος έχασε λίγο το πρώτο κοντρόλ. Η μπάλα πήγε λίγο περισσότερο αριστερά, έφυγε το touch του. Πήγε λίγο περισσότερο αριστερά από όσον έπρεπε για να βάλει την μπάλα μπροστά του και να τελειώσει τη φάση. Εδώ φαίνεται και η ηλικία του, και η απειρία του. Εντάξει. Εντάξει, θα έρθουν σιγά σιγά αυτά. Πάμε στο επόμενο. Αυτό είναι το ίδιο. Είναι η ίδια φάση, ναι. Υπάρχει πρόβλημα με τα βίντεο. Άλλαξε η φάση. Τώρα είμαστε στην επόμενη φάση. Εδώ νομίζω είναι το δεύτερο τερμά. Ναι. Εδώ είναι το δεύτερο τερμά. Εδώ πίεσε αρκετά η Ομονία. Ο Λοΐζος μπήκε από τα αριστερά, έδωσε πιέζει μπάλα εδώ ο Χαράλαμπος, κλέβει μπάλα, δίνει στο μίξ, κάνει τη σέντρα. Εδώ ο Καλτσάς, αν και έμπειρος ποδοσφαιριστής, ενήργησε σαν πρωτάρης, θα έλεγα, όλο τον σεβασμό στον Καλτσά, στην καριέρα του ανθρώπου. Και έξυπνος ο Λέζακ, το υπολόγισε το, άργησε λίγο ο Καλτσάς και εξεγέλασε. Τώρα που βλέπω ξανά τις φάσεις, όντως ο μίξ ξεκινούσαν όλα από εκείνο. Ναι, ήταν η καλή του μεταβίβαση, η γλυκιά του πάσα, η ηρεμία που έδωσε χτες στο κέντρο του γηπέδου ήταν πολύ βοηθητικά για την ομάδα μας. Είναι ηρεμή δύναμη. Και νομίζω είναι τα χαρακτηριστικά του αυτά. Δεν είναι η ταχύτητα το χαρακτηριστικό του, είναι η ηρεμία και η καλή μεταβίβαση. Σωστά. Και με το δεξί ο Γιάννη. Ναι, με το δεξί. Πάμε στο επόμενο. Εδώ άσχημο διώξιμο από τον τερμοφύλακα της Καρμιώτισσας. Ο Λοΐζος κάνει την προσπίση και τελειώνει εξαιρετικά τη φάση. Ο Λοΐζος ο οποίος χρειάζεται καλές ενέργειες και τέρματα. Ήταν έναν γκολ που του δικαιούτου. Ναι, όντως. Έκαμε και άλλες καλές ενέργειες πάλι ξανά. Είναι από τους παίχτες που όταν πιάνει την μπάλα χαίρεσαι να τον βλέπεις. Όταν πιάνει τη σωστή ψυχολογία, γιατί αν μην ξεχάσουμε ότι τα προηγούμενα μάτς μέχρι να επανέλθει κάποιες φάσεις δεν του εβγαίναν, αλλά σιγά σιγά βλέπεις ότι ξεκινούν να του βγαίνουν και οι φάσεις. Νομίζω το τελευταίο είναι ένας παίκτης που χαίρονται να το βλέπουν, όχι μόνο οι ομονιάτες. Ακριβώς. Από ό,τι ακούω, ναι, και ο άλλος ο υπόλοιπος κόσμος. Μα έναν ταλέντο όταν είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, όποια ομάδα αν είσαι, αναγνωρίζεις το. Πάμε στην επόμενη που είναι το τέταρτο γκολ της ομάδας μας. Εδώ εξαιρετική παγιά του παίζου στον Λέτσαξ που έκαμε τη γνωστή του κίνηση αυτή που μας έλειψε τόσο πολύ και έδωσε πάρε-βάλε στον Αντρόνικο τον Κακουλή. Θυμίζει μου καρπό μια φάση που είχαμε νικήσει Σαλαμίνα και πάσαρε
Ακριβώς έτσι έβαλε το Τσέποβιτς. Ναι, όντως. Ναι. Και ο Κακουλής θεωρώ με πολύ καλή μονάδα για την Ομόνια ο Κακουλής. Όποτε το βάλει ή θα βάλει γκολ ή θα δώσει assist, θεωρώ τον Εγώ θεωρώ τον πιο αδικημένους ποδοσφαιριστές. Ίσως λόγω της υποτιμημένους εννοείς. Από το φύλαθλο κοινό. Υποτιμημένους από το φύλαθλο κοινό. Υπάρχουν άλλοι που είναι υπερεκτιμημένοι. Σωστά. Εγώ θεωρώ ότι όποτε χρειάστηκε ήταν εκεί να κάνει τη δουλειά του. Ο μόνος που μπορώ να ρέξει στην ταχύτητα είναι ο Μαυροφτής. Έφτασες στο Μαυροφτή? Έφτασα. Κάποτε. Κάποτε. Λοιπόν, ο Στέλιος ήταν το πιο σπουδαίο χαρακτηριστικό του, ήταν η ταχύτητα του. Ήταν πάρα πολύ τρίπλα. Είχε και καλή κοφτή τρίπλα. Ναι, όχι αρέσκει το συνήθει μια τζοβινή. Εντάξει, ναι, έκανα το σε κάποιες φάσεις γιατί δεν ήθελα στην κοφτή μου την τρίπλα να πρόσει ο πόδι του ή να την πιάσει ο αντίπολος. Σύρνοντας το που την μια, δεν μπορεί ούτε πόδι να πρόσει το τίποτε. Που τη στιγμή που σταρτάρεις κάτι με φτάνει. Να πούμε ότι μεσοβδόμαδα η ομάδα πέτυχε πρόκριση και στο κύπελλο. Σημαντικός ο θεσμός του κύπελλου πλέον για την ομάδα, γιατί στο πρωτάθλημα έμεινε πίσω στους στόχους της και όταν είσαι πίσω κάποια πράγματα δεν εξαρτούνται τα πάντα από σένα. Έχει 5 ομάδες μπροστά σου, εξαρτάσαι και από τα αποτελέσματα των άλλων των ομάδων, ενώ στο κύπελλο μπορεί να διεκδικήσει τη διάκριση. Εντάξει, το έχουμε κάνει και πέρσι. Σίγουρα πρέπει να διεκδικήσουν το κύπελλο. Είναι ένας στόχος που σε βγάζει στην Ευρώπη και με καλές κληρώσεις. Θεωρώ, εντάξει, θα εφησυχαστούμε φυσικά μόνο ότι περάσαμε στο κύπελλο, να διεκδικήσουμε και ό,τι μας αναλογεί στο πρωτάθλημα, αλλά και στο κύπελλο, ναι, θα δώσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Λοιπόν, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, να επιστρέψουμε σε λίγο συνέχεια την κουβέντα μας με το Στέγιο τον Μαυροφτή. Ξεκλείδωσε την καθημερινή σου ενέργεια και ευεξία με τις πολυβιταμίνες Wellman. Wellman από την Vitabiotics. Από το 1996 μπήκε στη ζωή μας. Αυθεντική και μοναδική, όπως η παράδοσή μας. Συντροφιά σε κάθε μας στιγμή. Με την οικογένεια. Στις χαρές μας. Στην παρέα. Στη διασκέδαση. Μας φέρνει πιο κοντά. Ζιβάνα Λοέλ. Η πρώτη ζιβανία της Κύπρου. Αναρωτηθήκατε πώς μπορείτε να ενισχύσετε το νοσοποιητικό σας σύστημα για να επιβραδυθούν, να σταματήσουν ή να αποτραπούν πολλές ασθένειες? Με το Κούρκο Πρίμα Βάνσο, με υψηλή περιεκτικότητα σε κουρκουμίνη και βιταμίνη D3. Κούρκο Πρίμα Βάνσο, καινοτόμο προϊόν με ισχυρά και πολλαπλά ωφέλη για την απαραίτητη ενίσχυση και προστασία του οργανισμού και της υγείας σας. Ξημερώνει νέα μέρα
μοσχόβολα παντού, το γνωστό σας καφεδάκι, ο καφές του λαϊκού. Πάντα πλάι σου θα είναι τα μοσχόβολα παντού, θα γεμίζει τα όνειρά σου, χρυσός καφές του λαϊκού. Πάντα και παντού, χρυσός καφές του λαϊκού. Πρωτού προχωρήσουμε με τη συζήτηση μας με τον Στέλιο, να ξαναευχαριστήσουμε τους χορηγούς της εκπομπής που είναι ο Όμηρος Λαϊκού, MSJ Ιακωβίδης, Self Pharmaceutical, Monodeals.com, Django Fashion, αδερφή Ανδρέου, Όλεο Μακ Μακίτα, Πάστα Στράτα και Φαρμακίδης και Στυλιανίδης Limited. Ευχαριστούμε τους χορηγούς μας. Λοιπόν, Στέλιο, πώς είναι για έναν παιδάκι που παίζει στην ομάδα της γενέτειρας του, στον Ορφέα Αθιένου, να χτυπά την πόρτα του η Ομόνοια, η μεγάλη Ομόνοια των 80's τότε, και να του λέει ότι ενδιαφέρεται γι' αυτόν. Απίστευτο. Δεν επίστεψα ότι ήρθε η Ήσουν Ομόνοια. στα 20 σου τότε, έτσι. 19. Στα 19. Στα 18 ήρθαν να με ζητήσω, στα 19 ήρθα στην Ομόνοια. Πώς ήταν, πες μας λίγο την όλη διαδικασία. Δεν ήταν πρόεδρος ο Μιχαλάκης τότε στον Ορφέα Αθιένου, ναι, και που τότε. Όχι. Ήταν ο Αντρέας ο Ζορπάς. Είχα προπονητή τον Νίκο τον Χαραλάμπους για 2 χρόνια, ο οποίος βασικά ήταν και αυτός που με έκαμε να πιστέψω σε κάποια πράγματα στο ποδόσφαιρο, να μου δείξει κάποια πράγματα, να μου κάνει ατομικές προπονήσεις πριν την προπόνηση την κανονική του Ορφέα. Και θεωρείται ο άνθρωπος που έδωσε κάποια στοιχεία για μένα στην Ομόνοια. Έκαμε τις συστάσεις βασικά. Βασικά ναι. Και την τελευταία χρονιά πριν να φύγω ήταν προπονητής ο Πατήκης. Ο Νίκος. Ο Νίκος, και παίζαμε ντέρπι Ορφέας ο Θέλος. Ο Ορφέας τότε ήταν δεύτερη κατηγορία, έφτασε και δεύτερη, ναι, τρίτη. έφτασε δεύτερη μια χρονιά, αλλά εκείνη τη χρονιά ήμασταν τρίτη κατηγορία. Okay. Και θα έρχονταν στο μάτσο να τον παρακολουθήσουν ο Πέτσας με τον Ευαγόρα, οι οποίοι εντάξει, ήρθαν να δουν και τον Πατήκη, αλλά ερχόμενοι είχαν εντολές που την Ομόνοια, απλώς δεν δέτουν τον μικρό είπαν τους. Είχα την τύχη εκείνη την μέρα να βάλω 2 γκολ. Εντάξει, βγαίνοντας πίσω, από ό,τι φαίνεται πρέπει να τους είπα, οκ, ήταν το διαβατήριο. Προχωράτε και βασικά έτσι ήρθε η μεταγραφή μου στην Ομόνοια. Έπαιξες μια πενταετία, ποιες είναι οι στιγμές που είναι χαραγμένες στο μυαλό σου? Εντάξει, αρκετές οι καλές στιγμές. Εντάξει, είχαμε και κάποιες απογοητεύσεις, όπως είπαμε και πριν. Υπάρχουν και απογοητεύσεις, αλλά οι χαρές ήταν πιο πολλές και πάντα αυτές κρατούν. Κυρίως που ξεχωρίζω είναι το 2-3 με τον Απόλλωνα που χάναμε 2-0 και μπήκα μέσα. Μπήκες αλλαγή. Μπήκα αλλαγή και το γυρίσαμε. Με τις κούρσες σου το γυρίσαμε. Ναι. Εντάξει, είχα βάλει και έναν γκολ το 2-2. Το άλλο παιχνίδι με την Anderlecht, το οποίο είχα σκοράρει το 1-1. Ωραία, να σε διακόψω εδώ για να πάμε να δούμε βίντεο από εκείνον τον αγώνα. Σάκης για την Ομόνοια. Μίτσινετς δεξιότερα για τον Μαυροφτή. Προσπαθούν οι παίκτες της Ομόνοιας να βρουν κάποιο άνοιγμα. Μίτσινετς και πάλι, Μαυροφτής. Από πλάγια θέση το 1-1 στο 83. Οπωσδήποτε μια μεγάλη επιτυχία για την Ομόνοια και το κυπριακό ποδόσφαιρο γενικότερα. Έναν κατάμεστο μακάριο στάδιο, ασφιχτικά γεμάτο από το λαό της Ομόνοιας.
Φαντάζομαι σπουδαίο συναίσθημα να πετυχαίνεις γκολ σε ευρωπαϊκό. Σίγουρα συναισθήματα δεν μπορεί να τα περιγράψεις, πρέπει να τα ζήσεις, να τα καταλαβείς. Ήταν πάρα πολύ μεγάλο συναίσθημα. Άλλες στιγμές που κρατάς? Τα δύο πρωταθλήματα και το ένα το κύπελλο που έχω κατακτήσει με την ομάδα μου. Βασικά τα παιχνίδια τους. Και μια άλλη μεγάλη στιγμή, το πρωτάθλημα του 89. Θυμούμαι ήταν 3 παιχνίδια πριν το τέλος. Και παίζαμε με τον Εθνικό στο Δασάκι. Πάλι με βάλει ένα αλλαγή ο κύριος Αρσόφ. Ήθελε 5-6 λεπτά να δείξει 0-0. Πρέπει να κερδίσουμε διαφορετικά. Ο Απόλλωνας ήταν από πάνω μας. Και σε μια φάση από τα πλάγια έκανα διαγώνια κούρσαν εγώ προς τα υπαρστοτή, γιατί κρατούσε την μπάλα ο Κάντιλος. Και μια εξωτερικό του παιδιού την έριξε μέσα από τους αντιπάλους και με την ταχύτητα μου πήγα φάτσα με τον τερματοφύλακα ο Παμπόρης ήταν. Και τον επλάσαρα, τον εκρέμασα βασικά. Και έγινε το 0-1 και κερδίσαμε. Και μόλις τέλειωσε το μάτσο θυμούμαι χαρακτηριστικά. Ήρθε ο αρχηγός ο Πέτσας και κάνει έτσι από το «Γιακά». Και μου λέει «Αυτόν τον γκολ μου είναι το πρωτάθλημα». Δηλαδή. Ένα πρωτάθλημα το οποίο τελικά κερδίσαμε στο τελευταίο λεπτό. Στο Αντώνης Παπαδόπουλος με Σαλαμίνα. Ναι. Αντώνης Παπαδόπουλος προηγήθηκε η Σαλαμίνα με τον Μακνίλ και σοβάρισε ο Σάκης. Ήταν δραματικό το 89, δραματικό φινάλε πρωταθλήματος. Και παρακολουθείς την Ομόνια ανελιπώς, όπως μας έχεις πει, γήπεδο, τηλεόραση. Και τα δύο. Και τα δύο. Τηλεόραση. Ανάλογα με το τι βολεύει. Ναι. Εντάξει, στην οικογένεια σου έχει και μια αδερφή που μόνο τηλεόραση είναι και πάει γήπεδο. Ποτέ έτσι. Δεν χάνει εκτός έδρας μάτς της Ομόνιας. Πόσο τα εντός. Στην Πάφο θα πάει στην Πάφο. Στο Παραλίμνη θα πάει στο Παραλίμνη. Δεν χάνει με τίποτε. Ναι, ξέρουμε εμείς που υποφέρουμε. Λοιπόν... Εσείς και κάμπος οι άλλοι. Πρέπει να σου πω ότι έζησα και το Στέγιο στις στιγμές που δεν πολύ χρησιμοποιητών και τον έστελαν και στη δεύτερη ομάδα. Ήταν ο Σέτερφορ μας στη δεύτερη ομάδα, πρέπει να σου πω. Και ήταν από τα παιδιά που ενώ έρχονταν από την πρώτη ομάδα, και είναι πολύ σημαντικό το πράγμα, έδινε τα πάντα, συμπεριφερόταν κανονικότατα, χωρίς βεντετισμούς, χωρίς εγώ ήρθα από την πρώτη ομάδα. Ήταν και σε μεγάλη ηλικία τότε που συνέβαινε το που σου λέω. Ήταν 24-25 χρονών και έρχετουν, έδιναν τα πάντα. Πρέπει να ευκαιρίες και πρόσκορες και τη χρονιά. Και παίξα τα παιχνίδια, δηλαδή πιάμε το πράθυμα. Θυμούμαι μια χαρακτηριστική φάση του που λαλείς που έπια να παίξω, που μας στείλε ο προπονητής. Παίζαμε το Ολυμπιακό στο Μακάριο. Τρίπλα και ο παίκτες ευκήκα μόνος μου με τον τερματοφύλακα. Έτοιμο να το βάλω. Και έλειξε το. Όχι. Είδα το συμπαίχτη μου για μένα, ήταν ο Τσακλής και πάσαρα του να πάει εκείνος με τα δίκτυα. Πρέπει να σου πω ότι... Και μόλις τελειώσε το μάτι, μπήκαμε στα αποδυτήρια, ο προπονητής ήταν ο Πατήκης. Ο Νίκος πάλι, ναι, ο Νίκος. Και λέει τους, μόνο τους θα τα βλάψει. Είδατε τι έκανε ο άνθρωπος, ήρθε από την πρώτη ομάδα και ούτε πήγε να βάλει τον κόλλα, τους είχε την μπάλα μες στα δίκτυα βίντεος και δεν ήθελε το 99%, ήθελε το 100%. Έτσι είναι. Και τούτον δείγμα και αθλητή και ανθρωπού. Υπήρχε ένα μάτσο την ίδια σεζόν, νομίζω, τον επόμενο γύρο με τον Ολυμπιακό, που κερδίζαμε και ο ποδοσφαιριστή μας που πλάσανε την μπάλα στα δίχτυα, τρίπλανε τον τερματοφύλακα και πλάσανε την μπάλα στα δίχτυα και έλειξε το. Κερδίζαμε φυσικά, αλλά έστερισε του τον γκολ. Θέλω να μου πεις πώς βλέπεις το μέλλον της Ομόνοιας. Η Ομόνοια σήμερα δεν είναι στη θέση που ο κόσμος της θα ήθελε. Είμαστε όλοι πολύ προβληματισμένοι. Ασφαλώς και με μια νίκη δεν έχουν βελτιωθεί τα πάντα, δεν έχουν φτιάξει τα πάντα. Είναι όμως μια νίκη, είναι 3 βαθμοί, είναι κάτι που πρέπει να μας βοηθήσει στη συνέχεια. Ακολουθεί παιχνίδι με τον Ακρίτα και μετά έρχονται τα ντέρπι ΑΕΚ Απόλλων. Εντάξει, εγώ από την αρχή που είδα την Ομόνοια και είδα και το ρόστερ και τα παιχνίδια ειδικά με την Γκέντ, ακόμα και με την Μάντσεστερ,
είπα ότι έχουμε ένα από τα πιο πλήρης ρόστερ του πρωταθλήματος. Και θεωρούσα ότι θα είμαστε εκεί στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Εντάξει, από ό,τι φαίνεται ήρθαν, δεν ξέρω ακριβώς τους λόγους, ίσως η διαχείριση του ρόστερ, πρωτάθλημα Ευρώπη, να μην έκαναμε και την πιο σωστή διαχείριση. Αλλά θεωρώ ότι η ομάδα θα βρει τα πόδια της. Γιατί έχουμε το ρόστερ, έχουμε παίκτες, έχουμε βάθος. Απλώς ψυχολογία χρειάζεται και θεωρώ ότι με την νίκη την εχθεσινή και ακόμα με μια-δυο νίκες στη συνέχεια, θεωρώ ότι θα μπούμε στο σωστό δρόμο και εκεί που πρέπει. Όλοι το ευχόμαστε, Ρόι, έτσι. Δεν ξέρω αν συμφωνώ 100%. Θα συμφωνήσω και εγώ ότι θεωρούσα ότι το ρόστερ φαίνεται να έχει ποιότητα. Αν και εγώ πάντα έλεγα ότι χρειαζόμαστε ακόμα σε μια-δυο θέσεις ενίσχυση. Επίσης, θεωρώ ότι είμαστε πολύ μακριά από τους στόχους. Συμφώνησα όταν είπες να μπούμε εξάδα πρώτα και μετά να δούμε. Η τέταρτη θέση είναι 9 βαθμούς μακριά και η Πάφος ένα ήττητη, το ΑΠΟΕΛ κάνει σερήν, η ΑΕΚ έχει σερήν. Αυτό που είπε και ο Κώστας, δεν αρκεί εμείς να χτίσουμε ένα νικηφόρο σερήν. Πρέπει να υπάρχει συνδυασμός και χαμένη βαθμοί από άλλες ομάδες. Όταν το βλέπω κομματάκι δύσκολο. Για να πούμε ότι τέλος πάντων έχουμε ελπίδα ή ξέρω εγώ είμαστε αισιόδοξοι, το πρώτο που θέλουμε να δούμε είναι σταθεροποίηση της ομάδας μας. Σταθεροποίηση και στην απόδοση και στα αποτελέσματα. Αν δούμε το πράγμα τις επόμενες αγωνιστικές, τότε θα μπορούμε και να ελπίζουμε. Οι επόμενες αγωνιστικές είναι αυτές που θα δείξουν μέχρι πού μπορεί να φτάσει. Όντως. Ακούγοντας και τον μίξ προηγουμένως, που είπε εντάξει, εμείς θα βλέπουμε κάθε παιχνίδι. Και όντως, αυτό είναι η σωστή προσέγγιση. Κάθε παιχνίδι το βλέπω εκείνο το παιχνίδι και χτυπώ εκείνο το παιχνίδι. Εντάξει. Όπως είπες και εσύ, στα επόμενα 2-3 παιχνίδια θα δείξει και μέχρι πού μπορεί να φτάσουμε. Αλλά, εκείνο που λέω είναι ότι τουλάχιστον εμείς σαν ομάδα να βελτιωθούμε και το τι θα κάνουν οι άλλοι, ας το κάνουμε. Εμείς να κρατήσουμε την πορεία μας και ο στόχο μας την ανωδική όπως ξεκινήσαμε χτες και ό,τι είναι να έρθει, ας έρθει. Και ακολουθεί και η μεταγραφική Ιανουαρίου, η οποία προσφέρεται για να εντοπίσεις πού χρειάζεσαι βοήθειες και να γίνουν οι απαραίτητες κινήσεις και οι απαραίτητες μεταγραφές. Η πληροφόρηση που είχαμε σήμερα είναι ότι είναι στη διαδικασία ο σύλλογος πρόσληψης τεχνικού διευθυντή, έτσι. Έχει ξεκινήσει η προσπάθεια εδώ και λίγες μέρες. Έχει εντατικοποιηθεί η προσπάθεια εξέβρεσης τεχνικού διευθυντή. Δεν έχει τεθεί κάποιο χρονοδιάγραμμα, αλλά σίγουρα προσπαθεί η ομάδα να κλείσει με αυτό το θέμα σε έναν ευλόγο χρονικό διάστημα. Οπότε είναι σε διαδικασία, όντως. Και θα δούμε. Επειδή γίνεται και το ερώτημα ότι όπως έρχεται η μεταγραφική, και ποιο ρόλο θα παίξει και ο τεχνικός διευθυντής σε συνδυασμό φυσικά με τον προπονητή μας στην ενίσχυση του Ιανουαρίου. Μα για να παίξει ρόλο θα πρέπει να έρθει στις επόμενες μέρες. Αν δεν έρθει στις επόμενες μέρες. Ήδη πρέπει να έχουμε κάποιους στόχους να χτυπήσουμε. Ακριβώς. Εγώ θεωρώ ότι το ψάξιμο υπάρχει και γίνεται. Λοιπόν, αλλά αν ο νέος τεχνικός διευθυντής δεν έρθει άμεσα στην ομάδα, δύσκολο να συμμετέχει. Επειδή πρέπει να έρθει να αξιολογήσει ο ρόστερ και ο ίδιος να δει, να αποκτήσει και προσωπική άποψη, οπότε πρέπει να έρθει το συντομότερο. Λοιπόν, φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος. Ιδιαίτερη αναφορά θα ήθελα να κάνω στην ποδοσφαιρική ομάδα του Συλλόγου, η οποία συνεχίζει να μας κάνει υπερήφανους. Σπουδαία νίκη την περασμένη εβδομάδα απέναντι στη βελγική ομάδα. Η ομάδα θα ταξιδέψει
στο Βέλγιο για να φέρει μια πολύ ιστορική πρόκριση για το σύλλογο. Να πούμε ότι ο κόσμος σχετικά ήταν καλή η παρουσία του κόσμου στον αγώνα του βολέι. Το βολέι το οποίο απέκτησε έναν σταθερό κοινό, έναν τμήμα το οποίο κάνει περήφανο το σύλλογο και ο κόσμος το εκτιμά πάρα πολύ. Έχει χρόνια που το τμήμα του πετοσφαιράς φέρνει επιτυχίες και κρατά ψηλά τη σημαία του σωματείου της ομάδας, όπως και το φούτσαλ και τα άλλα τμήματα. Για εμένα στην Αττική προσπαθούν, κάνουν τίμιες προσπάθειες, αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι η βασίλισσα της πετοσφαιράς, η Ομόνοια τα τελευταία χρόνια και οι ευρωπαϊκές επιτυχίες την βάζουν ακόμα πιο ψηλά. Οπότε είναι σημαντικό και ο κόσμος να δείξει τη συμπαράσταση και την εκτίμηση σε αυτούς τους αθλητές που παίζουν για την ομάδα μας. Στέγιο, πες μας λίγο, ασχολείσαι καθόλου με το ποδόσφαιρο μετά που σταμάτησες, ενώ προπονητική κλπ? Όχι, εντελώς καθόλου. Καθόλου? Μόλις σταμάτησα, εντάξει, αφοσιώθηκα λίγο στα παιδιά μου, με τρεξίματα, ήθελα να έχω και κάποια αναποχή, γιατί εντάξει, ήθελα να χαλαρώσω λίγο, να μην ασχολούμαι. Είναι κάτι που συμβαίνει σε πάρα πολλούς αθλητές. Μόλις σταματήσουν να κάνουν λίγο πίσω, να αλλάξουν παραστάσεις. Εμείς να πάμε να δούμε τι έκαμε η Ακαδημία της Ομόνοιας τη βδομάδα που μας πέρασε με έναν σύντομο βίντεο. Πέντε αναμετρήσεις περιλάμβανε το πρόγραμμα της προηγούμενης αγωνιστικής για τις ομάδες της Ακαδημίας μας. Η ομάδα U19 αντιμετώπισε εντός έδρας στον Ακρίτα για τη 10η αγωνιστική του Πρωταθλήματος Νέων, ενώ οι επίλεκτες ομάδες στο πρωτάθλημα Παιδών αντιμετώπισαν τη Νέα Σαλαμίνα για την πρώτη αγωνιστική της δεύτερης φάσης του πρωταθλήματος. Να κάνουμε αρχή με την ομάδα U19, η οποία κέρδισε εντός έδρας στον Ακρίτα με 4-0 και βρίσκεται στην 6η θέση βαθμολογίας με 15 βαθμούς και απολογισμό 5 νίκες και 5 ήττες. Μεγάλος πρωταγωνιστής ο Κυριάκος Χρυσομοίρης, ο οποίος σημείωσε hat-trick, ενώ ένα τέρμα σημείωσε ο Ανδρέου. Η ομάδα κάτω 17 χρόνων κέρδισε εντός έδρας στη Νέα Σαλαμίνα με 2-0, χάρη στα γκολ των Θεοχάρους και Χρήστου. Έτσι πήρε τους πρώτους 3 βαθμούς της στη δεύτερη φάση του πρωταθλήματος. Η ομάδα U16 υποδέχθηκε τη Νέα Σαλαμίνα και κέρδισε με 3-2, χάρη στο hat-trick του Ελισσέου Στυλιανού. Και αυτή πήρε τους πρώτους 3 βαθμούς της στη δεύτερη φάση του πρωταθλήματος. Το παιχνίδι αυτό μεταδόθηκε ζωντανά από το OFC TV Exclusive. Η ομάδα κάτω των 15 χρόνων κέρδισε και αυτή εκτός έδρας στη Νέα Σαλαμίνα με 1-0 και πανηγύρισε την πρώτη της νίκη στη δεύτερη φάση του πρωταθλήματος. Το μοναδικό γκολ της αναμέτρησης σημείωσε ο Στυλιανού. Τέλος, η ομάδα κάτω των 14 χρόνων πήρε τους πρώτους 3 βαθμούς της στη δεύτερη φάση του πρωταθλήματος, χάρη στην εκτός έδρας επιβλητική νίκη της με 5-1 κόντρα στη Νέα Σαλαμίνα. Τα γκολ για τους πράσινους πέτυχαν οι Χριστοφόρου, Αλέξη, Χριστοδούλου, Καζακαίος και Λιθραγκομίτης. Η Ακαδημία της Ομόνοιας, η οποία γίνεται αρκετά καλή δουλειά και τα αποτελέσματα φαίνονται. Φαίνονται, ναι. Φαίνονται από τους παίκτες που έρχονται πάνω. Αυτό λέω. Και ελπίζουμε να συνεχίσει να τροφοδοτά το σύλλογο με παιδιά από την Ακαδημία. Θεωρώ ότι παστούν το θέμα ειδικά ζηλεύκουν μας πολύ. Με τους παίκτες που έχουμε, που βγάλουμε, που προωθούμε και χαιρούμαστε τους και εμείς που τους θεωρούμε μες στο γήπεδο. Λοιπόν, Στέγιο, σε ευχαριστούμε που ήσουν απόψε μαζί μας. Ευχαριστούμε και εσάς, αγαπητοί φίλοι τηλεθεατές, που ήσασταν για ακόμα μια εκπομπή κοντά μας. Η επόμενη εκπομπή θα είναι την επόμενη Δευτέρα. Μέχρι τότε, καλά να περνάτε. Καλό σας βράδυ.